Καλημέρα κύριε Γιάννη. Καλημέρα και πολύ. Καλώς καλή σας μέρα. Λοιπόν, είστε... Είμαστε στην Πανεπιστημίου, Άκη. Ναι, Πανεπιστημίου, στην Πολύπαθη, πια Πανεπιστημίου. Κύριε Γιάννη μου, να σας πω τώρα στην κάτι. Στην Πολύπαθη, η οποία να... Ναι. Είστε σίγουρος ότι κάνουμε... Θέλω να πω ότι έχει πέντε λωρίδες εδώ, ναι. Πέντε λωρίδες, Άκη. Mm. Η μία λωρίδα, η πράσινη, θα είναι για τους πεζούς. Mm. Εδώ που στέκομαι, η δεύτερη λωρίδα θα είναι για ποδήλατα. Mm. Η τρίτη λωρίδα θα είναι για λεωφορεία και οι άλλες δύο θα είναι για τα αυτοκίνητα. Ωραία. Αυτή τη στιγμή η εικόνα που βλέπετε είναι με τρεις λωρίδες. Δεν υπάρχει ακόμα ο αποκλειστικός λεωφορείοδρομος. Σε λίγο καιρό θα γίνουν δύο οι λωρίδες. Οπότε... Ακριβώς. Κύριε Γιάννη, ο στόχος είναι να έχουν την προτεραιότητα οι πολίτες. Κάνουμε το σωστό ή βάζουμε τους πολίτες σε μια πολύ μεγάλη ταλαιπωρία η οποία δεν θα αποδώσει τελικά? Κάνουμε το πολύ σωστό. Χρειάζεται λίγη υπομονή στην αρχή. Η συμφόρηση λίγων ημερών είναι το αναπόφευκτο τίμημα των αλλαγών. Ναι. Αντιλαμβανόμαστε την αγωνία, καταγράφουμε την αγωνία να βρούμε καλύτερες λύσεις. Ήδη προτείνουμε τις πρώτες μέρες και εναλλακτικές διαδρομές. Έχει ξεκινήσει η βελτιστοποίηση της σηματοδότησης, η οποία θέλει λίγες μέρες να προχωρήσει. Mm. Αναθεωρούμε και θα υλοποιήσουμε τώρα και τις εσοχές των λεωφορείων, έτσι ώστε να γίνεται καλύτερα η επιβίβαση και αποβίβαση των επιβατών. Είναι οι παιδικές αρρώστιες ενός μεγάλου έργου, οι αναπόφευκτες, οι οποίες όμως γρήγορα θα περάσουν και σύντομα θα έχουμε πολύ καλύτερη εξυπηρέτηση για τους πολλούς. Και όταν λέμε για τους πολλούς, με οργανωμένο τρόπο οι επιβάτες, οι ποδηλάτες και οι πεζοί μπορούν να κινούνται πιο καλά. Αλλά ακόμα και η παράνομη στάθμευση των ταξί και των γιοταχή πλέον θα μετακινηθεί με πολύ Γιάννη, πιο οργανωμένο και νόμιμο τρόπο. Αυτό που καταλαβαίνουμε, ναι, είναι ότι προχωράει το σχέδιο αυτό, το πολεοδομικό σχέδιο αυτό το οποίο έχετε συγκροτήσει, και δεν θα έχουμε διορθωτικές αλλαγές, απλώς ουσιαστικά θα πρέπει να κάνουμε υπομονή προκειμένου να δεχθούμε και να συνηθίσουμε τα νέα δεδομένα. Όπου χρειαστεί, προφανώς θα γίνουν διορθώσεις. Θα μας δώσετε ένα παράδειγμα. Εσείς γνωρίζετε ένα παράδειγμα. Να δοθεί ο χώρος, δηλαδή, τι επανεξετάζετε αυτή την ώρα. Ποιες διορθώσεις εννοείτε? Δεν σας άκουσα. Τις διορθώσεις, θέλετε να μας πείτε. Οι διορθώσεις σας είπα. Καταρχήν ενημερώσαμε για εναλλακτικές διαδρομές, διότι χθες παρατηρήσαμε ότι υπήρχαν διαδρομές οι οποίες ήταν μισοάδειες, την ώρα που ήταν πολύ γεμάτοι οι κύριοι άξονες. Τις είδαμε αυτές τις εναλλακτικές διαδρομές. Αλλά για να μην έχουμε εναλλακτικές διαδρομές, οι διορθώσεις που μελετάτε, παραδείγματος χάρη για την Πανεπιστημίου, ποιες είναι? Διορθώσεις είπαμε, θα γίνει μια βελτιστοποίηση της σηματοδότησης, έτσι να υπάρχει μια ακόμα καλύτερη ροή. Η βελτιστοποίηση της σηματοδότησης δεν είχε γίνει ως τώρα. Ναι. Επίσης θα φροντίσουμε μια εσοχή εδώ που βρισκόμαστε μπροστά από το Πανεπιστήμιο, έτσι ώστε τα λεωφορεία, επειδή έχουν πολλές επιβιβάσεις από αποβιβάσεις, να είναι στην εσοχή και να συνεχίζεται η κυκλοφορία στην άλλη λωρίδα, παραδείγματος χάρη. Και σε κάθε περίπτωση αναμένουμε βδομάδα με τη βδομάδα να αλλάξουν συνήθεια οι μετακινούμενοι. Το καλοκαίρι είναι μια ιδανική περίοδος για αυτή την αλλαγή συνήθειών, έτσι ώστε το Σεπτέμβριο να έχουμε μια νέα συμπεριφορά των οδηγών, των επιβατών, και να λειτουργήσει καλύτερα το σύστημα. Η εμπειρία και στην Αθήνα και διεθνώς έχει δείξει ότι σύντομα θα επανισορροπήσει η κυκλοφορία. Αυτές οι παρεμβάσεις στους δρόμους θα επεκταθούν και σε άλλους? Στην παρούσα φάση, εκτός από την Πανεπιστημίου, την άλλη εβδομάδα θα ξεκινήσει και μια αντίστοιχη παρέμβαση στο κάτω μέρος της πλατείας Συντάγματος. Και αρχές Ιουλίου θα υπάρξει η απελευθέρωση του εμπορικού τριγώνου και της πλάκας από τα γιοταχή και τα μοτοσυκλέτες. Γιατί δεν το κάνατε τον Αύγουστο, κύριε Γιάννη μου? Γιατί δεν το κάνατε? Γιατί το κάνατε σε μια περίοδο που λέτε στους πολίτες να κατέβουν με τα αυτοκίνητά τους? Δεν υπάρχει δακτύλιος. Δεν υπάρχει δακτύλιος. Γιατί δεν διαλέξατε μια πιο ουδέτερη περίοδο? Η περίοδος είναι εκείνη που εφαρμόζουν σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο σήμερα λόγω κορονοϊού. Και αν διαβάσουμε καλά τα μέτρα του Υπουργείου Μεταφορών, η σύσταση είναι αραιότερα στα λεωφορεία, όχι να μην τα παίρνουμε. Πολύς χώρος για τους πεζούς και τους ποδηλάτες να υπάρχουν εναλλακτικές λύσεις, και μόνο αν δεν γίνεται κανένα από αυτά να παίρνουμε τα γιοταχή. Ήδη ξέρουμε ότι λόγω καλοκαιριού, λόγω της χαμηλής κυκλοφορίας, λόγω του κορονοϊού και της έλλειψης τουρισμού, οι συνθήκες είναι σχετικά καλές για την εφαρμογή των μέτρων, διότι μην ξεχνάμε ότι χρειάζεται μία περίοδος προσαρμογής. Αν ξεκινάγαμε τον Αύγουστο, ήταν καλύτερα. Η προσαρμογή θα ήταν δύσκολη. Τον Αύγουστο, ναι, αλλά το Σεπτέμβριο
Το θέμα είναι ήδη να εκπαιδεύσουμε τους οδηγούς να αλλάξουν τις συνήθειές τους σε συνθήκες οι οποίες είναι λίγο χαμηλότερες από το κανονικό. Μάλιστα. Θέλουμε λίγη υπομονή, λίγες μέρες, είναι το αναπόφευκτο τίμημα των αλλαγών. Η εμπειρία διεθνής και στην Αθήνα λέει ότι θα είμαστε συνεχώς καλύτερα. Χθες πρώτη μέρα εφαρμογής αυτού του μέτρου, πού υπήρξε το μεγαλύτερο πρόβλημα και μέτρησαν κάποιοι και μία ώρα και δύο ώρες η αναμονή. Κοιτάξτε, η είσοδος από τα βόρεια προάστια ήταν ακριβώς μέσα στις προβλέψεις μας. Παρατηρήθηκε μια μεγαλύτερη ουρά στον άξονα της Απτανότιας της Συγκρού. Σήμερα υπάρχουν αυτές οι εναλλακτικές διαδρομές έτσι ώστε να λειτουργήσει καλύτερα. Είναι νωρίς να πούμε με μία μέρα στοιχεία, με τα στοιχεία μίας ημέρας να κάνουμε μια πλήρη αποτίμηση. Κάθε μέρα την κάνουμε την αποτίμηση, στο τέλος της εβδομάδας θα έχουμε καλύτερη εικόνα. Στην παρούσα φάση και σήμερα που είναι καλύτερα η κυκλοφορία, αλλά και χθες οι προβλέψεις μας είναι ως επιτοπλίστων όπως τα είχαμε προβλέψει. Δυσκολία στην αρχή. Καλημέρα. Την οποία ζητάμε υπομονή. Καλημέρα. Καλή σας μέρα.